Τον άλλη, και αν θέλετε, έχουμε και τους άλλους παραπίσω. Άμα πολιτικοποιήσουμε κι άλλο την κουβέντα. Έτσι που υπάρχει και αυτή η ανάγκη. Αλλά για να γυρίσω εκεί βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στο πρώτο βήμα. Του πώς δηλαδή θα δυναμώσουμε τον αγώνα και πού είναι αυτή η δύναμη, τι είδους δύναμη είναι. Γιατί καλός ή κακός, οι αγώνες, συνάδελφοι, έχουν υποχωρήσει σαν αγώνες που μπορούν να επιβάλλουν το δίκαιο. Έχουν γίνει λίγο αγώνες διαμαρτυρίας και λίγο ότι εντάξει μωρέ λέμε και εμείς το δίκαιο μας και κάπου αλλού θα παιχτεί το παιχνίδι. Εμείς πιστεύουμε ότι το παιχνίδι θα παιχτεί στους αγώνες και στο δυνάμωμά του. Άρα το ζήτημα είναι το πώς καταλαβαίνουμε ότι καταρχήν αυτό το ζήτημα είναι κοινό και δεν αφορά μόνο τις καθαρίστριες, δεν αφορά μόνο τους συμβασιούχους, αφορά όλους τους υγειονομικούς και όλους τους εργαζόμενους. Άρα η προσπάθεια του αγώνα θα πρέπει να είναι προς ενότητα και μαζικοποίηση. Ενότητα και πάλι όμως με τις λαθεμένες απόψεις που θα προσανατολίζουν αυτόν τον αγώνα ή θα τον κάνουν έναν αγώνα που μπορεί και να απογοητευτούν. Όσο με αφορά, πιστεύω ότι αυτό που κρίνουμε σήμερα είναι αν θα καταφέρουμε να συνοηθούμε με τους υπόλοιπους εργαζόμενους μέσα στο νοσοκομείο ότι είναι κοινή η ανάγκη για αγώνα, αν θα καταφέρουμε να το ανοίξουμε και στον υπόλοιπο θεσπρωτικό λαό και να συνοηθούμε ότι είναι το δίκαιο με το μέρος μας και ότι είναι δικό μας. Για να καταφέρουμε να οικοδομήσουμε τον επόμενο αγώνα. Αν καταφέρουμε και την επόμενη φορά είμαστε περισσότεροι και πιο συνεννοημένοι, αυτό θα είναι το μοναδικό το οποίο θα έχουμε στην πλάτη. Αυτό με το οποίο θα μπορούσαμε να πορευτούμε την επόμενη μέρα σε έναν αγώνα ο οποίος θα είναι μακρύς και έχει και δυσκολίες και δεν είναι μιας δεξιάς. Και αυτός ο αγώνας, το ταμείο του, το τι θα έχει, δηλαδή ο εργαζόμενος εκεί θα γίνεται. Γιατί υπάρχουν και οι απόψεις. Ότι κοίτα να δεις, θα φτάσουμε στις ευρωεκλογές τις επόμενες. Αυτό να ψηφίσουμε να μας σώσει. Αυτό να ψηφίσουμε να μας εκπροσωπήσει πιο δυνατά. Και ότι ο αγώνας εκεί αυτός θα πρέπει να είναι ο στόχος. Διαφωνώ κάθετα σε μια τέτοια προσέγγιση. Που υπάρχει και αυτό μέσα στις αντιλήψεις. Οι αγώνες πρέπει να δυναμώνουν και υποκείμενα να γινόμαστε εμείς οι ίδιοι για να μπορούμε να κάνουμε τέτοια πράγματα που θα γινόμαστε όλο και πιο πολλοί. Δεν υπάρχει σωτήρας, δεν λύνονται τα ζητήματα στα κοινοβούλια. Μια ερώτηση στη Βουλή δεν θα μας αλλάξει το αύριο. Θα πρέπει να δούμε πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε το επόμενο βήμα. Έχουμε επίθεση μπροστά μας, συνάδελφοι. Η πολιτική είναι επίθεση και πρέπει να κάνουμε αντίσταση. Σε 2-3 μήνες ετοιμάζουν απολύσεις των συμβασιούχων, των ειδικευόμενων νοσηλευτών, των συμβάσεων ορισμένων χρόνων και σε 6 μήνες ετοιμάζουν συγχωνεύσεις νοσοκομείων. Τι θα είναι αυτό, απολύσεις και μετακινήσεις. Τα ετοιμάζουν, τα δηλώνουν. Σε αυτά εμείς είμαστε για να αντισταθούμε. Το θεωρώ πολύ σωστό βήμα αυτό. Στο χέρι μας είναι, εμείς είμαστε. Να συνοηθούμε και να δούμε το επόμενο βήμα. Άμεσος στόχος, επειδή είναι πιο ζεστό, να μην φύγουν οι συναδέλφοι. Δουλεύουν 15 και 20 χρόνια. Να βρούνε τρόπο να τις κρατήσουν. Και με μόνιμη και εμείς λέμε μονιμοποίηση. Να τη λύση άμα την ψάχνετε. Άμα δεν την έχετε δει, σας τη λέμε μονιμοποίηση. Αν δεν τη βλέπετε αυτή, εμείς λέμε να μείνουνε και με δικαιώματα πενθήμερο 8. Αυτό επειδή είναι πιο ζεστό, αύριο θα έχουμε πιο ζεστά κι άλλα. Συγγνώμη για αυτό.